πάλι να το Στον πάτο σου, Νίκο. Νικολάκη, στον πάτο σου δεύτερο μαλάκα. Αυτό είναι νούμερο 7. Όχι ρε μαλάκα, ωραίο ήταν. Μωρή που τώρα κάνεις και πάσες. Το κλασικός ο μαλάκας ο Νίκος είναι αυτό. Τον έφαγε η Νάξη. Βάλει και ζεδιάκι, να φέρει τη γάμπα του. Να ρίξει τα τακίδια του. Να φέρω και τα μπουτάκια του, τα φτιάξει. Θα φτιάξει μπουτάκια του Νίκου. Φτιάξει Λόλα. Φτιάξει Φιαλόλα. Λόλα δεν μπορεί να γίνει εδώ. Όλα. Φτιάξει Φιαλόλα. Τι έφαγες σήμερα? Έφαγα... Τριάμ. Πατάτες με αγκινάρι και Ωραία. Εγώ αύριο έχω πατάτες γιαχνί. και έβαλα και Με κρεμμυδάκι πατάτες. Μια χαρά τέλεια. Αύριο έχω όλη μέρα αυτό έχω φάει. πατάτες με γιαχνί. Εγώ θα πάω αύριο καλούς. Παραμένει, πάμε. Κινηνό το κάνω. Πάτα και Εγώ το κάνα με κινηνό και περιπτές και μαστάρια. Έμεινε ένα κινηνό. έχω μακαρόνια λιπουίνι. Έχω κοντρά. Ωραία. Κοντρά πολύ ωραία. Θα κάνει μια σάλτσα πάνω. Κάτι μανιτάρια με σαρτίλα. Είναι στήσιμο, ωραίο. Και τίποτα, φθηνό φαγητό και γρήγορο. Και λίγο φθηνό και καλό. Ναι, παπαγιά μου. Δεν είναι έτσι το πίσω, καταλάβες. Είναι πρωτεΐνη. Μανιτάρι στο βάρη πρωτεΐνη. Μ' αρέσει πολύ. Θα το βράζω Γιώργο και το τρώω. Το Σαββάτο θα κάνω τη μαγειρίτσα. Σάββατο το κάνω. Οικολογική κάνει. Μυστήσιμο. Οικολογική. Μανιτάρια, μαρούλι, κρεμμυδάκια κτλ. Άγγελος, κάνει την παστή. Ήθελα να κάνω και ένα τέτοιο, αλλά δεν έχω τώρα. Θα ήθελα να κάνω τα χείλη. Τα χειλόσιπα. Όχι, δεν έχω. Α, φοβερή. Είναι κρυθαράκι με ρύζι
Χτυπάς το ταχύρι με το ζωνό. Και δεν μερίζει καθόλου το ταχύρι, είναι τρομερή. Είναι σαν να μην έχει καθόλου τίποτα. Είναι τρομερή σου λέει τα κοινότητα. Και καλά, μαγειρίτσα. Μαγειρίτσα, εγώ πάρω και κανονικά σαν φαγητό, δεν πρέπει να το φας. Ξέρω τι κάνει σαν... Σοφαΐ. Δεν κάνουν το αφαΐ, σαν για άλλη μια μέρα, για μια κοινή μέρα. Όχι γιορτές. Πολύ ωραίο φαγητό. Με μαλλιτάρι είναι πολύ ωραίο. Είναι τίποτα, πανάλαπτο. Και πανάλαπτο. Δεν πειράζει. Και ελαφρύ. Αν πέσει μέσα τσόπερα στο πιάνο, ρε. Μαλάκα. Έκαμισου, έλα, ρε. Το παιδί μου. Το 5. Πολλά γελάκια βλέπω ψηλούλης, είναι μέχρι να πέσει η Παναγία. Έλα να σου κάνω να κάνουμε φυλάκια. Έλα ρε μαλάκα, να σου Είναι μαλάκα εδώ. Δεν μου λες, που ρε και μόνος σου και έχεις πιει και αψέτη. Τι είναι αυτό εδώ πέρα πίσω, ρε μαλάκα. Τι να είναι ρε μαλάκα. Μαλάκα πλημμένος πήρες. Να μου είσαι κάτι περίεργους και μου τα κάνω. Περίεργους. Πάμε Βαγγέλα. Πώς ένα Βαγγέλη, πώς ένα Φάνα. Πάνε, με θυμάσαι Βαγγέλη, με λένε Βαγγέλη. Με τη Ράγης, με τη τέτοια του Μουνάρα. Λέει Αρενέ, Λένια, μαλάκα πολύ Μουνάρα. Αυτά που παλτά, έχει απαριστεί παλτά. Μαλάκα αυτή η ρένεση δεν είναι αυτή, μαλάκα να τους βάλεις τον μπούτσο μόνο στα βυζιά. Κάνει ένα ισπανικό μαλάκα. Και να σου κάνει μια πίπα και να τη χύσεις στα βυζιά, δεν θέλεις γάμιση. Είναι με Και να τις γάμας στις βυζάρες. πολύ Μουνάρα. Ειδικά στη Μουργούρα ήταν πολύ ωραία. Και μουργούρα και μαρμούρα και στο μήλα Και μου μαρμούρα τα και- μαλάκα. Το στόμα κατευθείαν. Στο μήλα μου τα μαλάκα. Κυρία. Ία, εκεί την προφορά την πιο Εγώ δύσκολη. την λέγαμε και έτσι ήταν Ναι, εκεί. Που και γραφείο με γάμο, ή την γάμο. Ία. Λένε το προφορά, κάτι στο πιο Ία. Ία, το πρίγο. Μα το πρίγο. Ία. Ο Ία. Όταν πήγαινε παρακάτω καφέ να πούμε, να κάνουμε τις λεφτά. Άσε ρε μάρα, όλα με καινούργια συνολάκια μου έρχεται ρε μάρα. Εμείς 10 χρόνια αυτό που ερχόμαστε είναι καλά. Τώρα μου πει η φόρμα είναι της μάνας μου, το πουκάμισο είναι Της αδερφής μου. το μπάρμπα μου που έχει πεθάνει εδώ και 6 μήνες. Το παππούς και είναι την μπακαρίτη του παππού μου. Το κινητό της αδερφής μου. Το κινητό είναι κλεμμένο λέει. Το σόβρακο είναι από ένα βρωμιάρι που φυλάει εκεί. Το βρήκα κεσμένο και το πήρα. Δώσε μου. Έλα. Πάρε, πού πάμε. Βαγγέλη, γιατρή. Κάτι σέντρα. Αλλά είναι χάλια αυτό. Πρέπει να πάρεις και δάμε. Και το πείτε καλά. Πρόβλημα είναι. Όλες οι αγκινάρες είναι ωραίες. Είναι καλά και να μπορεί να βράζουν. Είναι μαλακία. Εγώ παίρνω το μαράτα φυσικές του, της Πλαβερίκη. Είναι τέλειος. Είναι φανταστικές. Την άλλη φορά φυσικά κάνει με μπουκλά και κοτόπουλο. Α, όπως κάνει τα βελάκια. Νίκο! Πιάνει πανοραμικά. Δεν γάμω το, δεν πειράζει, δεν είναι. Βάλτε πιο πάνω. Πήγε να πω εδώ ρε μαλάκα να βάει το πλάνο. Άντε μαλάκα. Κεφάλι είναι αυτό ρε μαλάκα. Τραβάει την Τσακώνει το μαρτέρι σου. και έχω ρίξει και ομοβίδα. Αμυντική φίλε. Μετά θα δώσει και κάτι συνταγές για μαγειρίτσα Μιλά, άμα Δεν πειράζει. κάτι για φαγητά έλεγα. Δεν πειράζει. Άλλοι παίζουνε μπάσκετ και εμείς τραβετώνει. Πίτσο μέσα. Θα κάνουμε και μια χυσινόσουπα. Με χύσια. Χυσινόσουπα. Όλοι μαζί τώρα. Όλα τα τέτοια μέσα. Στη σειρά Θα ένας τη ένας. φάμε μεγάλη Κυριακή του Πάσχα θα τη φάμε. Μετά το αρνί. Μετά το... Μετά το κρέας. Το κρέας. Γιάννη. Αχ, τη Βικτούλης είναι.
Μέσα για 3. Ούτε με βαλέ δεν κόβει. Θα τους υπογράψει γιατί είναι Έτσι θα αρχίζουν οι συνταγές στο Πετρετζίκι. Πετρετζίκι, τραπεζίκι. Ο Γιάννης ο Σουγιάς. Του τον ακούμπησε λίγο. Άρα θα δούμε και εμείς στο μπάσκετ του Κούτσο. Μετράει για μας. Τον ακούμπησε λίγο. Ελαφρά. Δεν αντροπίστε. Είναι λίγο κρυγίδια. Τον έπιασε. Βάλα. Το βράδυ και Ματσέλτη. Μπαρσελόνα Ατλέτικο στο Μέγκα. Ναι. Το βλέπεις. 4-0 Μπάρσελ. Κάτσε, κάτσε. Σ' αρέσουν οι Πολωνοί, μωρί. Όταν θα πάει σε αυτή η γυναίκα θα γίνει η δεύτερη εθνική επένδυση στην Ελλάδα. Μικρός είσαι ακόμα, κάτι θα πας 50 ευρώ. Και να πας άμα είναι καλή κάνει. Το στείλω εκεί που πάω εγώ ρε παιδιά, είναι 25 ευρώ, είναι εγγυημένο το πολύ. Άσε και θα πάθεις σύφυλλη χωρίς να γαμίσεις, μόνο που θα ξαπλώσεις το κρεβάτι με τη βρώμα. Θα κυκλοφορεί τον αέρα. Θα κολλήσεις έτσι χωρίς να γαμίσεις μάλλον. Αεροή. Καλά λέει. Δώσε 25 ευρώ να περάσεις ωραία. Αν είναι και η πρώτη σου φορά, δεν είναι χάλια. Θα απογοητευτεί την πρώτη φορά, μετά θα έχει πρόβλημα. Εγώ πάω με αυτή την κοπέλα γιατί είναι και περνώ και καλά και γιατί δεν θέλω να πάω με κάποιον που δεν ξέρω τι κάνει και να κλείνω και στα λεφτά μου. Έχω πάει με κάτι ωραίο κάτω που ήταν φλαγιά και ήταν μάλακα, μόλις πήγαμε στο δωμάτιο φόλα. Δεν κάτανε τίποτα και κάτι άλλες που δεν φαινόντουσαν και αυτά, φάνησα υπέροχα. Μπράβο, δεν παίζει ρόλο αυτό, παίζει τεχνική ρόλο. Κάποιο μέτρη ήταν καλύτερο. Κάτι μουλάρες και λέω εντάξει πάμε και έκλαιγα μετά το 50άρικο. Έδινα πριν κάτι χρόνια. Και πήγαινα με κάτι άλλο 20 ευρώ και αυτά και λέω ωραία μαλάκα τι φόλα είναι και κάνανε ένα ωραίο κρεβάτι. Τώρα μεγάλο κρεβάτι. Τα παλιά πήγαινα κάπου στην Αθήνα στην Οδυσσία το λιτό και ήταν μια πολύ ωραία. Πηγαίναμε πάνω, πηγαίναμε μαζί, κάναμε μπλουζάκι πρώτο. Μαζί και τέτοια, κρεβάτι μετά, χαμπάκια, δεν ήθελα αμέσως σπίτι μας. Και αυτή χάδια και τέτοια. Αλλά ρε φίλε άλλο να πας και αυτά μου και πήγα ανέβω πάνω στο δωμάτιο και να πάω να πληθώ και άλλοι να έχει πάει στο κρεβάτι να ανοιχτά και να μου λέει γάμισε ένα τελειώνουμε. Γήθηκα και έφυγα. Δεν την πλήρωσα κιόλας. Μάλλον να πάει ρε φίλε, δηλαδή αυτό τι είμαι δηλαδή και ο άλλος. Ο άντρας θέλει κάποια διαδικασία για να φτιαχτεί. Τι πάμε. Αλλιώς να συζυγώθηκα. Μίτσο θα γράψεις δύο σιρκουλές για το σεξ, Θα γελάμε του, αλλά καλό παγούδι. Ναι ρε, τι είναι. Αλλιώς κάθεσαι στο σπίτι σου, τραβάς μια ζαρδιά. Και εσύ και η παλιά ζωή που λέει και το τραγούδι. Τραβάς μια ζαρδιά και εσύ. και σου μένουν και τα λεφτά ρε φίλε. Τι πράγμα. Δεν τρέπεσαι, πες το ρε. Και κάτι άλλο.
Άμα θέλεις το λες. Όχι, δεν θες, άμα δεν ανάλογα, άμα είναι περίπου και το θες βάγκα, άμα ακούει πολύ γεράτσα και πάρει πιο καλά. Τα λέμε γιατί δεν είναι για σχέση, για αυτές που έχουμε πάει. Να περνάμε καλά. Δεν είναι κακό να πεις ότι είσαι με μια κοπέλα, μια γυναίκα και έχεις σχέση μαζί της. Δεν σου λέω να πεις όταν είσαι στο κρεβάτι τι κάνετε. Στο μέρη του είμαστε και πάνε για αυτό να... Γιατί δεν σέβεσαι την κοπέλα που είσαι μαζί της. Θα πεις, την πηδάω, την κάνω, την κάνω. Δεν είμαστε διαβαίοι. Τα κρατάς για σένα. Αλλά άλλο να πεις, ας πούμε, είμαι με μια κοπέλα. Εγώ ας πούμε τελευταία είμαι με έναν άντρα. Πειράζει. Πειράζει πολύ μεγάλη σύνα. Μίτσο αυτό σβήστο. Αυτό δεν μας συμφέρει. Όχι, αυτό με κάτω διαγραφή. Μαλάκα δεν λέμε. Που δεν λέμε ονόματα. Ναι ρε. Πας τα χέρια σου και να περιφέρεσαι μέσα να βγάλεις. Καλύτερα για καρατσίπουρο. Κανένα καρασάκι. Καρατσίπο. Ένα τσίπο. Τσικα που, ολέ, ολέ, τσικα που, ολέ, ολέ. Πάμε και το μακαρένα. Μακαρένα. Άμα δεν έχει όρεξη, τι θέλει. Δεν έχει όρεξη, το παιδί θα φάγει πριν. Δεν πεινάει άλλο. Έλα, πείτε ένας.